Λοιπόν, Λίζα, νομίζω ότι Καλησπέρα. τα καταφέραμε. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλησπέρα, Κωνσταντίνα, είμαι καλά. Σε ευχαριστώ καταρχήν για όλο το υπέροχο αυτό έτσι τεχνικό σχήμα που κοίτα, είμαστε σαν να βρισκόμαστε δίπλα-δίπλα και μιλάμε. Ο Κωνσταντίνος είναι καλός φίλος και πάρα πολύ καλός, είναι ο νούμερο 1 ειδικός στα social media, πρέπει να σας πω. Και δέστε τι ωραία πράγματα έχει κάνει εδώ. Καλησπέρα λοιπόν, σε καλωσορίζω. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ σε ευχαριστώ από τη δικιά μου πλευρά που μου δίνεις την ευκαιρία να μιλήσω για ένα θέμα που νομίζω ότι απασχολεί πάρα πολλούς. Ναι. Μπαμπάδες, μαμάδες, θείους, θείες κτλ. Νονούς, νονές, παππούδες, γιαγιάδες, Ναι. βάλουν τους όλους, γιατί απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Και ξέρεις, Κωνσταντίνε, τα τελευταία όχι χρόνια, μήνες θα έλεγα, τώρα με το lockdown, αυτό το θέμα απασχολεί, έχει κατέβει. Δηλαδή, παλιά απασχολούσε τους γονείς από παιδιά, ξέρω, 10 ετών και πάνω. Μετά έγινε από πρώτη δημοτικού και τώρα μου έρχεται από μαμάδες και μπαμπάδες που έχουν παιδάκια 2 ετών και πάνω. Οπότε είναι πολύ καυτό θέμα, θεωρώ, και έχουμε να πούμε πολλά και πολύ ωραία. Είναι καυτό θέμα και να πω εδώ ότι ένας ειδικός, ας το πούμε έτσι, των social media είναι μόνο η μισή δουλειά, ο μισός άνθρωπος που χρειάζεται. Νομίζω ότι το να πείθεις παιδιά ή νεαρές ηλικίες, παιδιά του δημοτικού, του γυμνασίου ή του λυκείου, να κάνουν κάτι, να τους βάζεις ίσως περιορισμούς και να προσπαθείς να τους πείσεις τι είναι καλό για αυτούς, είναι ένα θέμα το οποίο άπτεται της δικιάς σου επιστήμης, οπότε πρέπει να το προσεγγίσουμε από δύο πλευρές. Ακριβώς. Είναι συνδυαστικό, είναι διεπιστημονικό. Πλέον δεν μπορεί κανείς να είναι μόνο στη δική του επιστήμη, στο δικό του τομέα, έτσι κλεισμένος και απομονωμένος. Χρειάζεται λοιπόν μια παραπάνω συνεργασία ειδικών, νομίζω, σε πολλά θέματα, γιατί όπως είπες, δεν είναι μονοδιάστατα και ο καθένας έχει ένα κομμάτι τεχνογνωσίας. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε, έχω ετοιμάσει εδώ για να βοηθήσω λίγο τις φίλες και τους φίλους που παρακολουθούν για πρώτη φορά, ένα λεπτό λίγο, να κάνω εδώ λίγο να προσπαθήσω να κάνω τα μαγικά μου. Λοιπόν, εγώ να θυμίσω λίγο στους φίλους, να πω πολύ γρήγορα, γιατί είναι πολύ καλοί και αγαπητοί φίλοι της εκπομπής. Είναι ο Άγγελος, ο Δήμος, η Γιώτα, η Γεωργία, που βλέπω στο chat τα σχόλιά τους, τις καλησπέρες τους. Σας καλησπερίζω, καλώς ήρθατε. Δεν ξέρω να σας απαντήσω, γιατί έχω διαφορετικό πρόγραμμα σήμερα, οπότε λέω το καλωσορίσατε τώρα. Και όλοι εσείς που παρακολουθείτε, θα ήθελα να παρακαλώ πολύ να στείλετε έτσι, να κάνετε μια κοινοποίηση σε αυτό το βιντεάκι, για να έρθει και άλλος κόσμος που ενδεχομένως θέλει να το ακούσει και για κάποιο λόγο του έχει διαφύγει, το ξέχασε, δεν του ήρθε η ειδοποίηση. Οπότε έκαντε παρακαλώ μια κοινοποιησούλα, να έρθουν φίλοι και φίλες σας. Εδώ στην οθόνη, Λίζα, δεν ξέρω αν βλέπεις, αλλά βγάζω τα σχόλια. Ναι, τα βλέπω, αλλά δεν μπορώ να απαντήσω. Γι' αυτό απλώς χαιρετάω τη φίλη μου την Άννα, τη Δέσποινα, τον Χαράλαμπο, την Γεωργία. Λοιπόν, καλώς ήρθατε όλοι. Να αρχίσω και να πω ότι σύμφωνα με τις τελευταίες στατιστικές, το 80% των παιδιών θα εκτεθούν σε ένα είδος διαδικτυακού εγκλήματος. Και όταν λέμε διαδικτυακό έγκλημα, μιλάμε για απάτη, μιλάμε για εκφοβισμό, μιλάμε για αρπαγή στοιχείων, μιλάμε για ακατάλληλο περιεχόμενο, μιλάμε για sextortion, που είναι στη μόδα. Sextortion είναι όταν απειλείς ή εκβιάζεις κάποιον να σου στείλει γυμνές φωτογραφίες. Αλλιώς θα βγάλεις και εσύ κάποιες φωτογραφίες που σου είχε στείλει στο παρελθόν ή θα βγάλεις κάποιους διαλόγους που είχες μεταξύ του. Σε περίπτωση που πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουμε και κυρίως τώρα στην ειδησιογραφία όπου επικρατούν οι ειδήσεις για τον κορονοϊό, είναι συνεχείς οι ειδήσεις, οι οποίες συνήθως βγαίνουν στα ψηλά γράμματα, έτσι. Σύλληψη βλέπουμε εδώ 33χρονο, αυτές όλες είναι ειδήσεις των τελευταίων 2 μηνών. Σύλληψη 33χρονου στο νεκροταφείο Φαρσάλων, όπου προσέγγισε μια κοπέλα μέσω του ίντερνετ και την έπεισε να της στείλει φωτογραφίες. Ένα λεπτό να σβήσω. Είναι πάρα πολλά, Κωνσταντίνε, αυτά τα πράγματα και έχουν έρθει ήδη στη δημοσιότητα μέσα στα τελευταία χρόνια περιπτώσεις όπου μέχρι που έφτασαν σε σημείο δολοφονίας, έτσι, σε σημείο όλων αυτοκτονίας.
Μια πάρα πολύ συχνή απάτη είναι ενήλικα άτομα τα οποία παριστάνουν τους ανήλικους, κάνοντας ψεύτικο προφίλ στο Facebook, και πείθουν το παιδί να συνομιλήσει μαζί του, κερδίζουν την εμπιστοσύνη του και μετά το απειλούν. Για να πούμε λίγο έτσι, να κάνουμε μια περίληψη των προβλημάτων και των κινδύνων μάλλον που έχει ένα παιδί στο διαδίκτυο, είναι πρώτον ο εθισμός. Παίζουν ατελείωτες ώρες παιχνίδια, ατελείωτες ώρες βλέπουν βίντεο, αποκάλυψη προσωπικών δεδομένων, επαφή με αγνώστους, έκθεση σε ακατάλληλο περιεχόμενο, sexting. Το sexting είναι όταν στέλνεις μηνύματα σεξουαλικού περιεχομένου στον άλλον, cyberbullying, διαμόρφωση κακής διαδικτυακής φήμης, ψεύτικες ειδήσεις, που μπορεί να επηρεαστεί ένα παιδί πάρα πολύ, και η ρητορική μίσους, η έκθεση δηλαδή σε φιλοσοφίες και ακραίες θέσεις και καταστάσεις, ακριβώς. Έχω λοιπόν εδώ, κυρίως γιατί θέλω να τονίσω το γεγονός ότι οι κίνδυνοι στο ίντερνετ είναι δίπλα μας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή βλέπω 112 μαμάδες και μπαμπάδες ίσως που μας παρακολουθούν. Από αυτούς λοιπόν τους 112 αυτή τη στιγμή θα δείτε ότι όσοι έχουν παιδιά, αν υποθέσουμε ότι έχουν όλοι, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον ένα 20% των παιδιών σας πιθανώς να μιλάει με κάποιον άγνωστο στο διαδίκτυο, ή να παίζει παιχνίδι με κάποιον άγνωστο ή κάποιος άγνωστος που παριστάνει τον ανήλικο ενώ είναι ενήλικος να προσπαθεί να κερδίσει την εμπιστοσύνη του. Έχουμε λοιπόν την τελευταία έρευνα του 2020, η οποία απευθύνθηκε σε 14.000 μαθητές, πάρα πολύ αντιπροσωπευτική έρευνα από 400 σχολεία σε όλη την Ελλάδα, και τα αποτελέσματα είναι καταρχάς κάτι που ήδη υποπτευόμαστε και ξέρουμε. Το 59% των παιδιών που είναι στο δημοτικό χρησιμοποιούν κάποιο κοινωνικό μέσο, έχουν κάποιο κοινωνικό μέσο. Ναι. Να πούμε εδώ ότι αυτό είναι θεωρητικά μη νόμιμο, έτσι. Πρέπει να είναι 14 ετών και πάνω. Των 16 για να έχεις λογαριασμό στα social media, αλλιώς πρέπει να έχεις τη συγκατάθεση του γονέα σου. Εννοείται βέβαια ότι σε γυμνάσιο και λύκειο το ποσοστό είναι στο 94%. Έχουμε δηλαδή μια γενιά η οποία είναι ουσιαστικά ζει και εκπαιδεύεται στα social media. Ενώ ένα μεγάλο social media, το οποίο καμιά φορά δεν του δίνουμε μεγάλη σημασία, ενώ είναι το νούμερο 1 στην Ελλάδα, είναι το YouTube. Εδώ, όπως βλέπεις, το 96% των παιδιών του δημοτικού χρησιμοποιούν το YouTube. Σαφέστατα, βέβαια. Όσο και το γυμνάσιο και το λύκειο. Και κοίταξε τώρα τα στοιχεία τα οποία για μένα, εάν ήμουν αγωνέας, αν ήμουν αγωνέας ή έχω, δηλαδή εμένα με τρομάζει, έχω 4 ανιψιές και πραγματικά βλέποντας αυτά τα στοιχεία τρομάζω. Είναι τρομακτικά, γιατί δεν σε δω και θεωρώ ότι είναι και λίγο. Γιατί όταν σου λέει, έχει επιχειρήσει ποτέ κάποιος άγνωστος να σε προσεγγίσει μέσω των κοινωνικών δικτύων που χρησιμοποιείς στο δημοτικό, το 18% είναι χαμηλό. Γιατί είναι πολύ άγνωστοι και πολλές φορές μπορεί να είναι ένα παιδί που είτε είναι ψεύτικο παιδί, ψεύτικο προφίλ, μπορεί όμως να είναι ένα αληθινό παιδί που από πίσω όμως έχει έναν ενήλικα που το βάζει να κάνει την όλη, ας πούμε, διαδικασία αυτή. Συμφωνώ και εγώ, και κυρίως κάποια παιδιά εννοείται ότι δεν θα το πούν, δεν θα παραδεχθούν ότι κάποιος άγνωστος τους προσέγγισε μέσω του διαδικτύου, γιατί ξέρουν ότι είναι κάτι που οι γονείς τους πιθανώς τους έχουν πει να προσέχουν. Πάντως, ακόμα και το γεγονός ότι 2 στα 10 παιδιά λένε ότι κάποιος άγνωστος του δημοτικού έχει επιχειρήσει να τα προσεγγίσει μέσω των κοινωνικών δικτύων, είναι ένα ποσοστό πάρα πολύ μεγάλο και δείχνει τους κινδύνους που ελοχεύουν. Και το χειρότερο ποιο είναι εδώ, να πούμε, Κωνσταντίνο, ότι τα πιο πολλά παιδιά φοβούνται την τιμωρία. Οπότε ο λόγος που δεν το λένε στους γονείς τους είναι κυρίως γιατί φοβούνται την τιμωρία. Και για μένα αυτό είναι το πιο φοβερό. Διότι αν πει ένα παιδί στο γονιό του ότι η μαμά, μπαμπά μου συμβαίνει αυτό το πράγμα, ή να το πούνε σε έναν ενήλικα που εμπιστεύονται, αυτό θα τα βοηθήσει τα παιδιά, θα βοηθήσει τον γονιό να διαχειριστεί την κατάσταση. Και όμως το παιδί δεν φτάνει εκεί. Αυτό είναι ένα θέμα.
το ποσοστό αυτό φοβήσει ή εκφοβήσει ότι θα δημοσιεύσουν προσωπικές φωτογραφίες ή βίντεο στο διαδίκτυο, στο δημοτικό είναι 3%. Έτσι, αρκετά μεγάλο ποσοστό, ενώ στο γυμνάσιο και στο λύκειο είναι στο 5%. Ναι. Αυτό είναι το τελευταίο slide, γιατί μετά θα πούμε κάτι πρακτικές λύσεις. Το 29% είναι αυτό που είπα. Το 29% των παιδιών στο δημοτικό παίζει διαδικτυακά παιχνίδια, και τα διαδικτυακά παιχνίδια εδώ να πούμε ότι έχουν και chatting, έχουν και διαλόγους. Το 29% των παιδιών στο δημοτικό παίζει διαδικτυακά παιχνίδια με ανθρώπους που δεν γνωρίζει στην πραγματική ζωή. Ναι. Ενώ αυτό το ποσοστό πάει στο 52% στα παιδιά του γυμνασίου και του λυκείου. Και να πούμε ότι δεν ξέρουμε ποιος είναι ο άλλος με τον οποίο παίζουν. Θεωρητικά θα μπορούσε να είναι ένα παιδάκι που είναι, δεν ξέρω, στο Λονδίνο ή στη Μόσχα ή δεν ξέρω, στο Βλαδιβοστόκ, δεν έχει σημασία και αυτό θα ήταν ok, αλλά μπορεί να είναι και ένας 50χρονος, ένας 40χρονος, δεν ξέρουμε ποιος, που παριστάνει ότι είναι παιδάκι. Ωραία. Και παίζει με το παιδί μας. Πάμε λοιπόν σε κάποιες πρακτικές λύσεις από τη μεριά του, ας το πούμε έτσι, του social media expert, και βέβαια μετά έρχεται και η προσέγγιση του παιδοψυχολόγου και του κάποιου με τη δικιά σου ειδικότητα, για να μπορέσει να μας ίσως να δώσει κάποια tips για το πώς θα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πρέπει να πούμε, καταρχάς δεν θα τα πάω με τη σειρά που τα βλέπω, αλλά θα αρχίσω από το τρίτο, από το τέλος. Η πλοήγηση στο διαδίκτυο πρέπει να γίνεται μια οικογενειακή δραστηριότητα. Έχουμε δηλαδή εδώ μια κατάσταση όπου έχουμε μια γενιά νέων οι οποίοι είναι πάρα πολύ ικανοί και ξέρουν πάρα πολύ καλά το διαδίκτυο, και έχουμε παράλληλα μια γενιά των μεγαλύτερων, γονέων, παππούδων, θείων, οι οποίοι αγνοούν βασικά πράγματα για το διαδίκτυο, όχι γιατί δεν έχουν θελήσει να τα μάθουν, αλλά γιατί οι άνθρωποι, λόγω της εργασίας τους, λόγω ότι η επιστήμη και η τεχνολογία έχει πολλαπλασιαστεί με πάρα πολύ γοργά βήματα, δεν έχουν προλάβει να καταλάβουν τι κάνουν τα παιδιά τους. Ένα χαρακτηριστικό είναι το TikTok. Η νούμερο 1 εφαρμογή αυτή τη στιγμή που χρησιμοποιούν τα παιδιά είναι το TikTok, το οποίο είμαι σίγουρος ότι πάρα πολύ μεγαλύτεροι, ακόμα και εγώ όταν το άκουσα για πρώτη φορά το TikTok, θεώρησα ότι είναι κάποιο παιχνίδι. Άρα λοιπόν πρέπει η πλοήγηση στο διαδίκτυο, όταν ανοίγουμε λογαριασμούς, όταν ρωτάμε το παιδί τι κάνει κτλ., πρέπει να γίνει μια οικογενειακή υπόθεση. Αυτό είναι το νούμερο 1. Πρέπει να πληροφορήσουμε το παιδί να μην δίνει σε κανέναν, ακόμα και στον καλύτερο του φίλο, τον κωδικό πρόσβαση στο διαδίκτυο. Όλα αυτά με την ίδια λογική που λέμε σε ένα παιδί: μην δώσεις το κλειδί του σπιτιού σου στον καλύτερο σου φίλο. Ναι. Πρέπει να πούμε και να ενημερώσουμε το παιδί να μην απαντά σε ηλεκτρονικά μηνύματα από άγνωστο αποστολέα. Να ενημερώσουμε και να πούμε στο παιδί να μην στείλει τη φωτογραφία του και να μην στέλνει τη φωτογραφία του και άλλα προσωπικά του στοιχεία σε άγνωστα άτομα. Σε κανέναν, ακόμα και είναι πάρα πολύ σημαντικό, και αυτό νομίζω θα το πεις και εσύ, ότι δεν πρέπει να απαγορεύουμε στα παιδιά μας την πλοήγηση στο διαδίκτυο. Από μελέτες που έχουν γίνει, αυτό που κάνουν πολλοί γονείς, ότι δεν θα πάρεις κινητό μέχρι να πας στο γυμνάσιο ή το πανεπιστήμιο, το έχω ακούσει και αυτό. Ή το πανεπιστήμιο, δεν πρέπει να γίνεται. Όχι βέβαια. Επίσης, 2 πρακτικά πράγματα για να πάω στο επόμενο slide. Κάθε router αυτή τη στιγμή έχει κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες σου επιτρέπουν αυτόματα να ενεργοποιείς το ίντερνετ ορισμένες ώρες της ημέρας. Τι εννοώ? Μπορεί ένας γονέας μετά τη 1 το βράδυ να απενεργοποιεί το ίντερνετ αυτόματα, έχοντας ρυθμίσει το router του. Έτσι ώστε το παιδί τη νύχτα, που μπορεί να έχει το κινητό δίπλα του χωρίς καμία παρακολούθηση, να μιλάει με κάποιους και να κάνει κάποια πράγματα, μπορεί να μην υπάρχει ίντερνετ, ή όταν ο γονέας, ας πούμε, έχει φύγει από το σπίτι για κάποιο διάστημα. Λοιπόν, ένα άλλο πρακτικό είναι ότι μπορούμε να ελέγχουμε ανά πάσα στιγμή το ιστορικό του ίντερνετ. Δηλαδή μπορούμε να ελέγχουμε ανά πάσα στιγμή, τόσο στο κινητό όσο και στον υπολογιστή, σε ποια sites κάνει περιήγηση το παιδί, εντάξει, και πού ακριβώς πηγαίνει.
Ναι, και εδώ να πω και κάτι άλλο. Διαπιστώνω δυστυχώς ότι οι γονείς δημιουργούν πολλές φορές τον εαυτό τους το πρόβλημα. Με ποιον τρόπο? Δηλαδή, λέει ο γονιός μου, λένε, μα τι θα κάνω, θα τους πάρω το κινητό? Και η απάντηση είναι ναι, όχι δια της βίας, όχι με τραμπουκισμό, όχι με καυγά, αλλά βάζουμε ένα κανόνα και λέμε ότι τα κινητά τα βάζουμε, σε ένα κεντρικό σημείο, π.χ. στην κουζίνα, και τα αφήνουμε εκεί για να φορτίσουν το βράδυ. Τα πιο μικρά παιδιά το δέχονται αυτό, ή τα τάμπλετ ή οτιδήποτε. Τα πιο μεγάλα παιδιά μπορεί να το παίξουν, μα το έχω για ξυπνητήρι, το κινητό μου. Και εκεί λέμε, θα σου πάρω λοιπόν ένα παλιού τύπου, το παλιό καλό ξυπνητήρι. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε και εμείς ως γονείς έτοιμα επιχειρήματα για να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να μπουν σε μια λογική ότι δεν κοιμόμαστε με το κινητό κάτω από το μαξιλάρι. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να το απαντάμε, ακόμα και αν είναι ο κολλητός μας. Έτσι. Χρειάζονται αυτά τα πράγματα. Σε ποια ηλικία θεωρείς ότι είναι καλό τα παιδιά να παίρνουν, να έχουν κινητό? Λοιπόν, εδώ εξαρτάται. Υπάρχει μια κατηγορία παιδιών τα οποία το χρειάζονται από σχετικά μικρή ηλικία. Π.χ. τα παιδιά διαζευμένων γονιών, όπου δεν υπάρχει πολύ καλή επικοινωνία μεταξύ των γονιών ή δεν υπάρχει σταθερό τηλέφωνο, υπάρχει μεγάλη κινητικότητα. Εκεί χρειάζεται ένα παιδί να έχει τηλέφωνο. Θα έλεγα λοιπόν ότι από 10 ετών τουλάχιστον μπορούν να έχουν κινητό, περίπου από Τετάρτη Δημοτικού. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι έχω κινητό, δεν σημαίνει ότι το έχω 24 ώρες, το 24ωρο, το κολλάω στο αυτί μου, το έχω, όπως είπα, κάτω από το μαξιλάρι μου. Το παίρνω με όρους και κανόνες. Υπάρχουν γονείς αυτή τη στιγμή που δεν ξέρουν ότι το παιδί τους είναι το 10χρονο παιδί τους, έτσι είναι η ώρα 2 το βράδυ ξύπνιο και στέλνει μηνύματα. Θα μου πεις που το ξέρω? Έλα που καμιά φορά ξέρεις ότι άλλος έχει πολλά ποδάρια. Μου στέλνει το άλλο το παιδάκι, της φίλης μου, το ανήψη μου, της πελάτησάς μου, το παιδί που ξέρω την ηλικία του, μου βάζει like στο Instagram. Και είναι 2 η ώρα το βράδυ. Οπότε ξέρω τι ώρα μπήκε το ή μου κάνει σχόλιο. Κινητό της μαμάς δηλαδή, του μπαμπά και... Ή το δικό του, γιατί με κάνει follow το παιδάκι, ξέρει ποια είμαι. Και δεν το λέω για το ότι κάνει follow ή με ακολουθεί, έτσι. Αλλά το λέω γιατί ο γονιός αυτός ιδέα δεν έχει τι κάνει το παιδί του η ώρα 1 και 2 το βράδυ. Οπότε πάμε σε αυτό που είπες εσύ. Οικογενειακό θέμα, ρούτερο, ο οποίος κλείνει με το διακόπτη. Έτσι, δηλαδή καταστάσεις που μας βοηθάνε να βάλουμε μια σειρά σε όλα τα πράγματα. Όπως βάζουμε και στα υπόλοιπα της ζωής. Να ρωτήσω κάτι. Το επιχείρημα που το αντιμετωπίζουμε και προφανώς το αντιμετωπίζεις και σε άλλα ζητήματα, όχι μόνο του ίντερνετ, μα ο Κώστας, ο μαθητής μου, ο μπαμπάς του λέει ότι όποτε θέλει μπορεί να παίζει PlayStation, τέτοιου είδους ζητήματα όπου τα παιδιά χρησιμοποιούν το παράδειγμα άλλων συμμαθητών τους ή έχουν και αυτό που λέγεται peer pressure, έτσι, την πίεση. Ναι, αλλά... Έχεις το κινητό, ας πούμε, εγώ έχω το κινητό στο σχολείο, ενώ απαγορεύεται κανονικά, αλλά κοίταξε, εγώ το φέρνω και τα λοιπά. Τέτοιου είδους ζητήματα πώς τα αντιμετωπίζουμε? Λοιπόν, καταρχήν θυμόμαστε πάντα ότι το επιχείρημα ο μπαμπάς του Κώστα, η μαμά της ζωής κτλ. Αυτό πάντοτε θα το παίρνουμε με μπόλικο αλατοπίπερο. Γιατί συνήθως είναι σπασμένο τηλέφωνο. Ο μπαμπάς του Κώστα είπε 1 και αυτό εξογκώθηκε και στα δικά μας αυτιά φτάνει ως 100. Άρα λοιπόν λέμε πολύ καλά κάνει ο μπαμπάς του Κώστα με τον Κώστα. Εμείς στην οικογένειά μας όμως το κάνουμε έτσι. Και κατανοούμε ότι πολλές φορές ο Κώστας τα παραφούσκωσε στο παιδί μας, του τα είπε όπως τον βολεύουνε και ο μπαμπάς του δεν έχει ιδέα τι κάνει ο Κωστάκης. Έτσι. Άρα λοιπόν μερικές φορές επίσης είναι σημαντικό να μιλάμε με τον άλλον γονιό, ειδικά στις μικρές ηλικίες, και να υπάρχει μια συνεννόηση. Γιατί ντρεπόμαστε εμείς οι γονείς πολλές φορές και λέμε μην γίνω η κακή μαμά, μην γίνω ο μπαμπάς που επιμένει. Όχι, αυτό είναι ενδιαφέρον. Και ούτε παίρνουμε εριστικά τηλέφωνο των άλλων γονιών να του πούμε ξέρεις τι κάνει το παιδί σου. Αλλά λέμε γεια σου μαμά του Κώστα, μπαμπά του Κώστα. Βλέπω ότι τα παιδιά μας μιλάνε, κάνουν αυτό εκείνο. Μέχρι τι ώρα τον αφήνεις εσύ για να συνεννοηθούμε? Γιατί όταν υπάρχει συνεννόηση, που είναι το ίδιο πράγμα, συνεννοούνται οι γονείς και λένε στα παιδιά θα γυρίσετε την τάδε ώρα στο σπίτι. Και έχουν συνεννοηθεί οι γονείς. Γιατί όχι και εδώ. Είναι η ίδια λογική, θέλω να πω. Να αναφέρω 2 άλλα πρακτικά ζητήματα στο τι πρέπει να κάνει ένας γονέας, στα οποία νομίζω θα συμφωνήσεις κυρίως και ως γονέας.
ο γονέας πρέπει και να εκπαιδεύει και να διαπαιδαγωγεί το παιδί με το παράδειγμα. Δηλαδή πρέπει και ο ίδιος ο γονέας να είναι προσεκτικός στο τι κάνει στο ίντερνετ δημόσια. Όταν το παιδί δηλαδή βλέπει έναν γονέα, μία μαμά, η οποία βγάζει συνεχώς selfie από το σπίτι, στο σπίτι, μεταδίδει ιδιωτικές πληροφορίες η ίδια, πολλές φορές βγάζει το παιδάκι της, έτσι, το οποίο είναι μικρό, βιντεοσκοπεί τούρτες, παιδάκια που κάνουν γενέθλια κτλ. Μετά δεν μπορείς να πας να πεις στο παιδί σου ότι πρέπει να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός στο τι βάζεις στο ίντερνετ, γιατί αυτό είναι κάτι που θα σε ακολουθεί για την υπόλοιπη σου ζωή. Ναι. Είμαστε η τελευταία γενιά η οποία δεν θα έχει τις αναμνήσεις της στο ίντερνετ. Όλες οι επόμενες γενιές μετά από εμάς θα έχουν όλοι τους τη ζωή στο ίντερνετ. Έτσι θα μπορεί δηλαδή κάποιος, που είναι τρομακτικό αυτό δηλαδή θα μπορεί κάποιος να δει όλη τη ζωή έτσι, στα social media, είτε τα δικά του, είτε του γονέα του. Ακριβώς. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι πολλές φορές τα παιδιά λένε «Έλα ρε μαμά, σειρά δεν έκανα και τίποτα, ήταν στο Snapchat και αυτό εξαφανίζεται». Που δεν είναι όμως αυτό εντελώς αλήθεια, γιατί μπορεί κανείς με το τηλέφωνο του να κάνει screenshot, να πάρει δηλαδή φωτογραφία την οθόνη του κινητού σε εκείνο το μικρό χρονικό διάστημα που έχει εμφανιστεί το μήνυμα, η γυμνή φωτογραφία, το οτιδήποτε. Το κρατάει λοιπόν το παιδί ή το κρατάει ο φίλος του παιδιού και μετά μπορεί να το απειλήσει, μπορεί να το διαρρεύσει, μπορεί οτιδήποτε. Ακούμε πάρα πολλές τέτοιες ιστορίες που πραγματικά τα παιδιά με ανοιχτό το στόμα και με κλάματα στα μάτια λένε «Μα δεν το ήξερα, δεν το γνώριζα». Και αυτό είναι τρομερό. Η άγνοια λοιπόν είναι ο χειρότερος εχθρός. Βλέπω εδώ πέρα πολύ ωραία σχόλια. Και για να δούμε λοιπόν, κάποια στιγμή μια κυρία είπε και πώς το κάνουμε κρυφά. Και θα ήθελα να απαντήσω σε αυτό, ότι από ψυχολογική άποψη, αλλά και τεχνολογική, δεν γινόμαστε detective, δεν κάνουμε τίποτα κρυφά. Θέτουμε όρους και όρια. Είναι δύο λέξεις κλειδιά. Με έχετε ακούσει να τα λέω συχνά αυτά τα πράγματα. Όροι και όρια λοιπόν σημαίνει ότι λέμε, κοίταξε, θα σου δώσω παιδί μου το κινητό, θα πάρεις λοιπόν το δικό σου λογαριασμό, τα social media σου, αλλά... Και πάντοτε λοιπόν η ελευθερία ενός παιδιού θα έχει κάποιους περιορισμούς οι οποίοι θα πηγαίνουν ανάλογα με την ηλικία, με το εξελικτικό επίπεδο του παιδιού. Με την ίδια λογική, όσο και να το αγαπάμε το παιδί μας, 12 χρονών, δεν θα του χαρίσουμε ένα αυτοκίνητο. Και θα το αφήσουμε να το οδηγεί ή άλλα αντίστοιχα πράγματα. Αντίστοιχα και εδώ λοιπόν. Να πω, επειδή το ζήτημα, και να πάω λίγο πάλι στο slide, να πω ότι το ζήτημα της προστασίας των παιδιών στο ίντερνετ πλέον το απαιτούν και οι ίδιες οι κυβερνήσεις, τόσο από τις κατασκευάστριες εταιρείες που κάνουν κινητά τηλέφωνα, όσο και από τους παρόχους του ίντερνετ. Έχουν υποχρεώσει λοιπόν οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας να δίνουν, να βάζουν, να ενσωματώνουν στα λειτουργικά τους συστήματα συστήματα γονικού ελέγχου. Αυτά λοιπόν τα συστήματα, στα οποία κάποιος γονέας, ας πούμε αν έχεις ένα κινητό Android, είναι το Google Family Link, όπου κάνει ο γονέας ή οι γονείς έναν λογαριασμό και κάτω από αυτόν τον λογαριασμό κρέμονται τα παιδιά, αυτό γίνεται εν γνώση των παιδιών, δεν γίνεται κρυφά. Λες δηλαδή στο παιδί ότι σου έχω δώσει ένα κινητό, έλα εδώ να δεις, να βάλουμε να σου ανοίξουμε το όνομα το οποίο θέλεις, το email το οποίο θέλεις κτλ. Και δείχνεις στο παιδί ότι όλα γίνονται κάτω από το δικό σου λογαριασμό και του δείχνεις ότι μπορείς ανά πάσα στιγμή να βλέπεις τι κάνει, δηλαδή αυτόν το χαρακτήρα έχει και το Google Family Link, έτσι να πούμε ότι αυτό είναι δωρεάν, μπορείς ανά πάσα στιγμή να βλέπεις τι κάνει το παιδί σου, μπορείς να κλειδώνεις τη συσκευή του και το κυριότερο και πολύ σημαντικό, μπορείς να βλέπεις πού βρίσκεται. Ναι, οπότε πάει το είμαι στην Γλυφάδα και βρίσκεται όμως στην Κηφισιά. Και εκεί που λέει ότι είναι, εκεί είναι. Και είναι ένας ωραίος τρόπος να τσεκάρουμε, όχι για να είμαστε κατάσκοποι. Και αυτό πρέπει να το πούμε στα παιδιά, ότι τσεκάρουμε, ελέγχουμε, κάνουμε monitor, γιατί ενδιαφερόμαστε.
Και ο γονιός που ενδιαφέρεται είναι πάνω από το παιδί του. Ο αδιάφορος γονιός είναι αυτός που θα πει στο τέλος, έλα μωρέ, εντάξει, δεν βαριέσαι. Όχι, βαριέσαι όμως, γιατί δεν θέλουμε να θρηνήσουμε θύμα κανένα παιδί. Έτσι, κανένα παιδί να πέσει θύμα της οποιοσδήποτε διαδικτυακής απάτης. Και μόνο η συναισθηματική κακοποίηση είναι κάτι που θα το στιγματίσει για όλη του τη ζωή. Ακριβώς. Να πούμε λοιπόν ότι την ίδια επιλογή που έχουν τα κινητά Android, την ίδια επιλογή έχουν και τα κινητά iPhone, δηλαδή το λεγόμενο family account, κάτω από το οποίο κρέμονται οι λογαριασμοί των παιδιών. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό που σου δίνουν τα λειτουργικά συστήματα είναι ότι μπορείς να αποτρέψεις τα παιδιά από το να πηγαίνουν και να επισκέπτονται ιστοσελίδες σεξουαλικού περιεχομένου, ιστοσελίδες με μηνύματα μίσους, έτσι, ολόκληρες κατηγορίες ιστοσελίδων. Και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι ο εξής. Το κάνουμε αυτό γιατί τα social media είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να είναι εθιστικά. Εάν κάποιο παιδί λοιπόν δει κατά λάθος στο YouTube κάποιο ακατάλληλο βίντεο μέχρι να διαπιστώσει τι έγινε, έχει δει 5 ή 6 ή 7 ή 8 δευτερόλεπτα από αυτό το βίντεο για να καταλάβει ότι για το μικρό παιδί αυτό, ας πούμε, είναι κάτι βιάχ idea και το κλείνει. Αλλά αυτό σημαίνει ότι όσο συνεχίζει να πλοηγείται στο TikTok πλέον, ο αλγόριθμος έχει καταγράψει ότι αυτό το παιδί είδε αυτού του είδους το βίντεο και θα συνεχίσει να του εμφανίζει ακόμα περισσότερα και ακόμα περισσότερα. Και τελειώνω εδώ να πω ότι την ίδια λογική και την ίδια δυνατότητα του δίνουν και οι σταθεροί υπολογιστές, δηλαδή τα Windows έχουν το Microsoft Family Account, ενώ υπάρχουν και ξεχωριστές εφαρμογές με μικρό κόστος, εάν θέλει μπορώ να του προτείνω κάποιες, είναι γύρω στα 40 ευρώ το χρόνο, όπου σου δίνουν μια ολιστική πλατφόρμα, έτσι ώστε να μπορείς να έχεις όλες σου τις συσκευές και να παρακολουθείς όλες σου τις συσκευές από μία και μόνο πλατφόρμα. Ναι. Οπότε εδώ τελειώνουν, ας το πούμε έτσι, τα πρακτικά βήματα τα οποία μπορεί να κάνει κάποιος, και δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις στα σχόλια, να δούμε λίγο. Ναι, μπορείτε λοιπόν να γράψετε εδώ στα σχόλια κάποια ερώτηση, είτε γενικότερο περιεχομένο, είτε πιο συγκεκριμένη. Γεια σου Τάνια μου και σε σένα, καλώς την. Χαίρομαι που σας αρέσει το θέμα. Και νομίζω ότι όπως όλα τα θέματα με τα παιδιά, και όταν λέω παιδιά, βάζω όλες τις ηλικίες των παιδιών, είναι σημαντικό να υπάρχει διάλογος, να υπάρχει συζήτηση και να μην το ξεκινάμε ποτέ τιμωρητικά. Ξεκινάμε λοιπόν πάντοτε με ένα διάλογο και λέμε ότι... Γι' αυτό που λες ακριβώς, η κυρία Χατζηγιαννάκη λέει το κακό είναι ότι τα παιδιά και ιδίως οι έφηβοι δεν θέλουν να ακούσουν. Οπότε τώρα πρέπει στο διάλογο, έτσι, ότι πρέπει να γίνει διάλογο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι έφηβοι δεν θέλουν να ακούσουν πότε. Όταν πάμε, τους κουνήσουμε το δάχτυλο και πούμε «Ξέρεις κάτι, εγώ ξέρω και εσύ δεν ξέρεις». Όπα, εκεί είναι λάθος προσέγγιση. Καταρχήν, είναι πολύ πιο πιθανό να ξέρει ο έφηβος πιο πολλά από ό,τι ξέρουμε εμείς. Εκτός αν είναι ο κύριος Κορίκης που τα ξέρει πιο καλά και πιο πολύ και από όλους τους έφηβους μαζεμένους. Έτσι. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από αυτό. Ότι όταν θα πάμε, θα ξεκινήσουμε με πραγματικό ενδιαφέρον. Δηλαδή θα πούμε στο παιδί μας, να σου πω ρε αγάπη μου, για πες μου, εσύ έχεις TikTok, έχεις Instagram που φυσικά έχει, είναι λίγο βλακώδης η ερώτηση, αλλά κάπως πρέπει να ξεκινήσουμε. Για μου το λογαριασμό σου, ποια φωτογραφία σου έχεις βάλει, τι δείχνεις, τι βάζεις, τι ανεβάζεις, τι παρακολουθείς. Και ξεκινάμε μία κουβέντα με την ίδια λογική που θα ρωτούσαμε το παιδί μας στο εστιατόριο, παιδάκι μου, τι θες να φας, μπριζόλα ή ξέρω εγώ μπιφτέκι. Με ενδιαφέρον, με περιέργεια, αλλά περιέργεια που πηγάζει από ενδιαφέρον. Και τα παιδιά, οι έφηβοι, μια χαρά καταλαβαίνουν πότε το εννοούμε έτσι και πότε είμαστε καχύποπτοι, πότε πάμε να τους τη φέρουμε από πίσω. Άρα ξεκινάμε με έναν τέτοιο τρόπο. Ανοίγουμε έναν διάλογο. Και με το διάλογο δεν εννοώ ότι σε μία μέρα, σε μία ώρα, μισή ώρα θα λύσουμε όλα τα θέματα και θα τα τακτοποιήσουμε, γιατί είναι μια διαδικασία που είναι συνεχιζόμενη. Η Τάνια λέει ότι η συμφωνία όταν το παίρνουν υπόψη ο γονιός είναι αργά, έτσι. Που σημαίνει, Τάνια, φαντάζομαι εννοείς ότι ο γονιός
αρέσει να καταλάβει τι κάνει το παιδί του και άρα να το βοηθήσει λίγο. Ναι, ο γονέας, όπως είπαμε και πριν, πρέπει να έχει και τα μάτια του και τα αυτιά του ανοιχτά. Δηλαδή, Ναι. στη συγκεκριμένη ερώτηση της κυρίας Καραγιάννη, που λέει πώς παρακολουθούμε τα παιδιά μας χωρίς να το καταλάβουν, δεν τα παρακολουθούμε χωρίς να το καταλάβουν, όπως είπες και εσύ, να γίνουμε detective, αλλά μπορούμε να δούμε από τι κάνουν στο ιστορικό. Δηλαδή, ο browser, όπως επίσης και το YouTube, κρατάει ένα ιστορικό των βίντεο τα οποία βλέπουν τα παιδιά. Με την ίδια λοιπόν λογική που μπαίνουμε στο υπνοδωμάτιό τους για να το καθαρίσουμε και εκεί μπορεί να βρούμε ένα πακέτο τσιγάρα ή κάτι, έτσι, με την ίδια λογική μπορούμε να παρατηρήσουμε τι κάνουν ή να δούμε αν γίνεται κάτι το οποίο είναι, ας το πούμε, πιθανώς επικίνδυνο. Αυτό λοιπόν είναι το ένα πράγμα, αλλά το κυριότερο είναι, όπως είπαμε και πριν, αν ανατρέξετε στο βίντεο, τα συστήματα τώρα και το Android και το Windows και το iPhone σου δίνουν τη δυνατότητα με τη συμφωνία του παιδιού να έχεις το παιδί κάτω από τους δικούς σου λογαριασμούς και ενημερώνεις το παιδί ότι είσαι κάτω από το δικό μου λογαριασμό και ξέρω τι κάνεις, με την ίδια λογική που όταν το παιδί είναι στο σπίτι σου, ξέρεις πότε γυρνάει σπίτι, έτσι, ξέρεις πότε λείπει από το σπίτι κτλ. Ακριβώς. Και εδώ βλέπω ένα σχόλιο που λέει, η Ερμιόνη λέει, οι γονείς δεν γνωρίζουν τους κινδύνους του διαδικτύου. Πώς να προστατέψουν τα παιδιά? Οι γονείς εκπαιδεύονται πρώτα. Ναι, που είναι αλήθεια αυτό. Αυτό είναι αλήθεια, γι' αυτό και είπαμε ότι το ίντερνετ πρέπει να είναι οικογενειακή υπόθεση. Δηλαδή, να εξερευνάς το ίντερνετ μαζί με το παιδί. Ρωτήστε το παιδί σας τι σημαίνει τι είναι το TikTok. Που πολλοί από εμάς, εμένα δηλαδή το TikTok μου το έδειξε η ανιψιά μου. Έτσι, δεν είχα καταλάβει ούτε τι είναι, ούτε πώς δουλεύει. Ακριβώς. Γιατί δεν οφείλει ο γονιός να το ξέρει από πριν, γιατί ο γονιός κάνει άλλα πράγματα. Οι γονείς έχουν περισσότερο Facebook, ενδεχομένως άντε να έχουν Instagram, το πολύ, αλλά τα παιδιά τώρα έχουν, το Facebook δεν το αγγίζουν καν, έχουν TikTok κατά κύριο λόγο και ίσως έχουν και Instagram, άρα είναι και άλλες οι πλατφόρμες. Γι' αυτό είπα εγώ ότι χρειάζεται αυτός ο διάλογος, η συζήτηση, και η συζήτηση ποτέ δεν ξεκινάει με το αυτά που κάνεις, αυτά που βλέπεις είναι μπουρδες και βλακίες, γιατί τελείωσε λοιπόν όλη η κουβέντα πριν αρχίσει. Πάντοτε λοιπόν με ενδιαφέρον, με αγάπη, εξηγώντας σε ένα παιδί ότι με την ίδια λογική που αν κάποιος πάρει λάθος νούμερο στο τηλέφωνο δεν καθόμαστε να του μιλήσουμε, αντίστοιχα δεν συνομιλούμε με έναν ξένο. Παρόλο που βέβαια ανοίγονται άλλες, ίσως άλλου είδους κύκλοι επικοινωνίας στο διαδίκτυο, αλλά ένα παιδί πάντοτε πρέπει να γνωρίζει. Γιατί ναι, μπορεί να μας πει ότι ναι, είναι ξένος, δεν τον ξέρω, αλλά ξέρω ότι είναι ο ξάδερφος της φίλης μου της Μαρίας, που είναι, ξέρω εγώ, μαζί μου στο φροντιστήριο. Οπότε, ναι, δεν γνωρίζεται με τον άνθρωπο που μιλάει, αλλά ξέρει ποιος είναι, γιατί υπάρχει ο συνδετικός κρίκος. Όπως θα γινόταν ενδεχομένως σε ένα πάρτι, σε ένα κοινωνικό κύκλο που γνωριζόμαστε έτσι. Και επίσης, επειδή την χάνουν και γνωριμίες από όσο έχω δει, μπορεί στην πρώτη γνωριμία ή στην πρώτη συνάντηση, είναι δηλαδή κάποια παιδιά που μπορούν να παίζουν ένα διαδικτυακό παιχνίδι, και μετά ο ξάδελφος δηλαδή αυτός είναι καλός στην πρώτη συνάντηση που θα γίνει, να πηγαίνει ο γονέας στο παιδί, να το ρωτάει, να συστήνεται, όλα αυτά τα πράγματα που θα βοηθήσουν πρώτον ο γονέας να ξέρει τι συμβαίνει, αλλά και κυρίως να δείξουν και σε κάποιους οι οποίοι δηλαδή ίσως μιμούνται τους ανήλικους ενώ είναι ενήλικοι, να δείξουν ότι υπάρχει εποπτεία. Σίγουρα. Αλλά αυτό θα έπρεπε να υπάρχει σε οποιαδήποτε έκφανση της ζωής ενός παιδιού. Δηλαδή, πολλές φορές δεν αφήνουμε ένα έφηβο παιδί να φύγει, να κάνει κάτι μόνο του, χωρίς να τσεκάρουμε με τον άλλον γονιό, χωρίς να τσεκάρουμε με το παιδί μας, χωρίς να γνωρίσουμε τους φίλους του. Δηλαδή, είναι κάποια πράγματα κλειδιά που ειδικά στην εποχή μας πρέπει να τα προσέχουμε ιδιαίτερα. Λέει, ας πούμε, η Τάνια, διαβάζω, αν γίνει κάτι κακό ή άσχημο, οι γονείς πώς θα το καταλάβουν ή θα προστατέψουν το παιδί τους? Γιατί έχουμε πάρα πολλά άσχημα, π.χ. εξαφανίσεις, φυγές, γνωριμίες από το Facebook κτλ. Που είναι αλήθεια αυτό. Γι' αυτό και λέω ότι ο γονιός ως ένα σημείο δεν μπορεί να ξέρει τι κάνει το παιδί του, αν και το παιδί δεν κουβεντιάζει με το γονιό και δεν πει τι είναι αυτό που κάνει, δεν μιλήσει, δεν δώσει πρόσβαση στο γονιό
στη ζωή του. Και θεωρώ ότι στις μικρές ηλικίες είναι οπωσδήποτε απαραίτητο, τουλάχιστον ο ένας εκ των δύο γονιών, να μην πω και οι δύο, πρέπει να είναι φίλοι στα social media με το παιδί τους. Για μένα αυτό είναι απαραίτητο. Αλλά εξίσου απαραίτητο είναι ότι ο γονιός θα είναι αόρατος. Δηλαδή δεν θα πηγαίνει να βάζει σχόλια στο παιδί του, δεν θα παριστάνει ότι είναι φίλος, αν το παιδί του δεν το επιθυμεί, θα σεβαστεί την ιδιωτικότητα του παιδιού του, αλλά θα είναι πιο πολύ έτσι για μια υψηλή εποπτεία, να το θέσω με αυτούς. Και να πούμε πάλι σε όσους φίλους και φίλες έρχονται ότι υπάρχουν προγράμματα γονικού ελέγχου. Δηλαδή αυτό, όσοι θα δουν το βίντεο, υπάρχουν προγράμματα γονικού ελέγχου πλέον δωρεάν και δυνατότητες μέσα στα λειτουργικά συστήματα και των τηλεφώνων και των υπολογιστών, όπου ενημερώνεις το παιδί και λες ότι όπως είμαστε ομάδα και πάμε μαζί την εκδρομή μας στο ίδιο αυτοκίνητο, όπως είμαστε ομάδα και πάμε μαζί στο εστιατόριο, όπως είμαστε ομάδα και πάμε μαζί να φάμε το παγωτό, έτσι είμαστε ομάδα και στο ίντερνετ. Δηλαδή, υπάρχουν τρόποι να πεις στο παιδί. Και ξέρω ανά πάσα στιγμή, όπως πιθανώς μπορεί να ξέρεις και εσύ που είμαι. Δηλαδή, ξέρεις να με βρεις, είμαι φίλος σου για να μου μιλήσεις στο Messenger, αν δεν θέλεις να με πάρεις έτσι, στο κινητό. Έτσι, γι' αυτό πρέπει να είμαστε φίλοι, ότι δεν είναι, δηλαδή και το ίντερνετ δεν είναι ένας διαφορετικός κόσμος στον οποίο δεν πρέπει να επικοινωνούμε. Ναι, ακριβώς. Και βλέπω εδώ πέρα μια φίλη η Μαρία λέει το ιστορικό όμως μπορούν να το σβήσουν και βάζει θαυμαστικά. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά είναι τόσο πιθανό να το... Να σας πω, να πω γιατί είναι μια συχνή ερώτηση. Αν δείτε και το παιδί σβήνει το ιστορικό, αυτό σημαίνει ότι ίσως κάνει κάτι το οποίο θα πρέπει να το εξετάσετε λίγο παραπάνω με ένα σύστημα γονικού ελέγχου. Δηλαδή, το ότι σβήνει το ιστορικό πρέπει να ανάψει ένα λαμπάκι. Δεν λέμε κάτι, να το παρακολουθήσετε το παιδί, αλλά πρέπει να ανάψει ένα λαμπάκι. Αν το παιδί, και ανάλογα βέβαια και με την ηλικία του, έχει μάθει ότι μπορεί να σβήνει το ιστορικό του στο διαδίκτυο, σημαίνει μάλλον ότι κάτι κάνει και ότι πρέπει να το δείτε. Κωνσταντίνη, είδες, εγώ ως ψυχολόγος ήμουν έτοιμη να το σχολιάσω διαφορετικά και ήθελα να πω ότι αν ένα έφηβο παιδί σβήνει το ιστορικό του, λέω πόσο πιθανό είναι αυτό. Όσο πιθανό είναι να μαζέψει, ξέρεις, τα σκουπίδια από το δωμάτιό του. Είναι απίθανο. Οπότε, εάν το σβήνει, υπάρχει ας πούμε κάτι από πίσω από αυτό και σαφώς είναι έτσι κουδουνάκι κινδύνου να το κοιτάξουμε. Νομίζω ότι η Λίζα, όταν εξετάζεις και κάνεις συνεδρίες, ένα από τα πρώτα πράγματα που ρωτάτε εσείς οι ψυχολόγοι, έχω δει στο ερωτηματολόγιο, είναι αν έχει αλλάξει η συμπεριφορά του. Σαφέστατα, γιατί πάντα αλλάζει. Έτσι, γιατί αλλάζει και στον εθισμό, στο ίντερνετ και τα λοιπά. Το πρώτο πράγμα δηλαδή, αλλάζει η συμπεριφορά του παιδιού. Ακόμα δηλαδή και όταν μιλάει με κάποιον που πιθανώς προσπαθεί να τον πιέσει, τον εκβιάζει ή την εκβιάζει, να στείλει κάποιες φωτογραφίες, να στείλει χρήματα, να του στείλει κάρτα με λεπτά κτλ. Αλλάζει η συμπεριφορά του παιδιού. Οπότε ένα γονέας έχει τις κεραίες του ανοιχτές και βλέπει πάντα ότι κάτι συμβαίνει. Και γι' αυτό πάντοτε το θέτουμε με το να ενισχύσουμε τη θετική συμπεριφορά και να μην τιμωρήσουμε την κακή συμπεριφορά. Γιατί ένα παιδί που πιέζεται για αυτό το λόγο. Και ξέρουμε όλοι ότι έχουμε φτάσει μέχρι και σε αυτοκτονίες. Και εδώ στην Ελλάδα μας, έτσι, των τελευταίων χρόνων. Όπου, τι λέει αυτός που ο θήτης ουσιαστικά βρίσκει ένα θύμα και του λέει και αν δεν κάνεις αυτό που σου ζητάω, τότε θα δημοσιεύσω φωτογραφίες σου, θα πάνε το πω στους γονείς σου, θα σε κάνω ρεζίλι, οι γονείς σου θα σε θυμώσουν. Εν τω μεταξύ όμως το θύμα δεν έχει πάει στους γονείς του να μιλήσει, να πει τι του συμβαίνει κτλ. Και να ακούσει τους γονείς να του λένε τι λες παιδάκι μου, θα σε σκοτώσουν και εγώ τώρα θα στεναχωρεθώ για τις φωτογραφίες τις γυμνές. Εντάξει, άσχημο είναι, δεν λέω, αλλά υπάρχει και μια διαβάθμιση. Τι είναι χειρότερο, να χάσει κανείς το ενήλικο παιδί του ή το έφηβο παιδί του ή να δει τις γυμνές του φωτογραφίες. Το παιδί δεν το σκέφτεται έτσι εκείνη την ώρα. Και φτάνει λοιπόν να κάνει απενοημένα διαβήματα, φτάνει να πάρει τη ζωή του, φτάνει να κάνει πράγματα εντελώς τρελά, να σηκωθεί από το σπίτι του και να φύγει, χωρίς να ειδοποιήσει τους γονείς, χωρίς να πει ότι υπάρχει πρόβλημα. Οπότε είναι σημαντικό να μπορούμε να πούμε στο παιδί μας ότι κοίταξε, εάν σου συμβεί το οτιδήποτε, αν κάποιος σε στριμώξει, αν κάνεις ένα λάθος και ανακαλύψεις ότι σε πιέζουν, σε απειλούν ή οτιδήποτε, σε παρακαλώ πάρα πολύ θα έρθεις να μου το πεις. Δεν θα σε τιμωρήσω, αλλά πρέπει να ξέρω για να σε βοηθήσω. Και είναι ο μόνος τρόπος να σε βοηθήσω να ξέρω την αλήθεια.
Και δεν θα θυμώσω μαζί σου, μπορεί να θυμώσω με την κατάσταση και το μπλέξιμο, αλλά όχι με σένα, γιατί είσαι το παιδί μου, σ' αγαπώ και θέλω να σε προστατεύσω. Και το μέλημά μου είναι εσύ να είσαι καλά. Και ξεχνάμε κι εμείς οι γονείς να το πούμε αυτό. Πολλές φορές πάνω στα νεύρα μας, θυμώνουμε με τη συμπεριφορά, αλλά προφανώς αγαπάμε το παιδί μας. Άρα εκεί θα πρέπει πάντοτε να επικεντρώνουμε τη συζήτηση, ότι δεν το κάνω τιμωρητικά, το κάνω από νιάξιμο. Και πρέπει να το βγάλουμε λίγο αυτό το νιάξιμο για να το εισπράξει το παιδί και να το καταλάβει. Για να δούμε λίγο τι λέει η Σοφία. Στις μικρές ηλικίες μπορούμε να ελέγξουμε τα παιδιά όταν βγουν στην εφηβεία. Το παιδί αρχίζει να γίνεται ανεξάρτητο σε αυτά που κάνει. Ζητάει ελευθερία. Λογικά ξέρουν τι είναι καλό και κακό. Κάνουν επιλογές από τα 18 πλέον, έχουν ενηλικιωθεί πλέον, ως πότε θα τα συμβουλεύουμε. Νομίζω ότι εάν τα συμβουλεύουμε μέσα στην εφηβεία, όπου αρχίζουν και ανεξαρτητοποιούνται, αλλά εξακολουθούμε και τους δίνουμε κάποιους κανόνες. Και ακόμα και αν δεν ξέρουμε πολλά πράγματα για το ίντερνετ, πρώτον μπορούμε, όπως είπε και ο Κωνσταντίνος, να μάθουμε κάποια πράγματα και να τους δίνουμε γενικά συμβουλές που να προφυλάσσουν τον εαυτό τους, ότι δεν βγαίνουμε ποτέ με ανθρώπους που δεν τους ξέρουμε. Πάρα πολύ απλό. Ακόμα και αν κάποιος φαίνεται να είναι στην ηλικία μας 15, 16, έτσι, 14, 18 ετών, πάντοτε τσεκάρουμε. Δεν πάμε κάπου μόνοι μας, πρώτο ραντεβού. Φροντίζουμε να δούμε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, τι μας ρωτάει. Λέμε στο παιδί μας, δεν στέλνουμε ποτέ γυμνές φωτογραφίες, δεν στέλνουμε ποτέ υλικό ή πράγματα για μας, την οικογένειά μας, το οποίο μπορεί να μας εκθέσει, να το χρησιμοποιήσει κάποιος αύριο μεθαύριο και να μας χαλάσει μια δουλειά, έναν γάμο, μια ευκαιρία στη ζωή μας. Όταν γίνεται αυτή η συζήτηση από νωρίς, το παιδί μεγαλώνοντας, το κρατάει μες στο μυαλό του και του φαίνεται πολύ φυσιολογικό. Άρα, φτάνοντας στην εφηβεία, δεν είναι ότι το μαθαίνει εκείνη την ώρα, το πρόσεχε. Το έχει ακούσει ήδη από το δημοτικό. Οπότε, τα έχει εμπεδώσει αυτά τα πράγματα και θα τα βγάλει στη συμπεριφορά του. Νομίζω, Λίζα, όπως έτσι σε ακούω και όπως πιστεύω και εγώ, είναι ότι εφαρμόζουμε τις ίδιες τακτικές και την ίδια προσέγγιση, όπως ας πούμε στο παιδί μας για το πώς θα οδηγεί. Έτσι, φοβόμαστε ότι θα γίνει 18 και του δίνουμε, ή προσπαθούμε να του περάσουμε το μήνυμα ότι δεν πρέπει να πίνει. Ναι. Πιθανώς δεν πρέπει να μπαίνει σε ξένα αυτοκίνητα όπου δεν ξέρει τον οδηγό, αν ο οδηγός έχει πιει κτλ. Ότι και ο τρόπος που προσεγγίζουμε το διαδίκτυο είναι ο ίδιος που προσεγγίζουμε και τον υπόλοιπο κόσμο. Ακριβώς. Και ως προς την επικοινωνία δεν πρέπει δηλαδή να μας φοβίζει το γεγονός ότι είναι διαδίκτυο, δεν το ξέρουμε τόσο καλά όσο το ξέρουν τα παιδιά μας. Ναι, και αυτό είναι σημαντικό. Είναι σαν να δίνουμε έτσι ένα, ας πούμε, εγχειρίδιο με οδηγίες χρήσης. Οπότε μπορεί να μην λέμε ακριβώς τα παιδιά μας να έτσι θα χρησιμοποιήσει το TikTok ή το Instagram ή τύπου που δεν το ξέρουμε, αλλά δίνουμε γενικές οδηγίες του πώς κινούνται, πώς προστατεύουν τον εαυτό τους, πώς διατηρούν, θα το πω με μια παλαιική λέξη, την αξιοπρέπειά τους, έτσι, πώς δηλαδή διαφυλάσσουν τον εαυτό τους, τη φήμη τους, την καλή τους εικόνα και ότι αν δουν να υπάρχει ένα πρόβλημα, πάνε και ειδοποιούν τους γονείς, έτσι, γι' αυτό υπάρχουν οι γονείς, για να μπορούν να βοηθήσουν, να στηρίξουν ένα παιδί, να το καθοδηγήσουν τι πρέπει να κάνει και βεβαίως ανάλογα να επικοινωνήσουν με τους ειδικούς, με όποιον χρειάζεται να επικοινωνήσουν για να λυθεί το πρόβλημα, αν είναι μεγάλο. Και επίσης μπορούμε πάντα να χρησιμοποιούμε και τακτικές έτσι, σε ένα νέο παιδί που μπορεί να έχει TikTok, μπορούμε να του πούμε, έλα θα σου δώσω 10 ευρώ χαρτζηλίκι, θα σε πληρώσω με την ώρα, να μου μάθει πώς λειτουργεί το TikTok, γιατί δεν το ξέρω και θέλω να το χρησιμοποιήσω και θέλω να μου κάνεις μαθήματα. Οπότε μέσα από αυτά τα μαθήματα και εσύ θα καταλάβεις λίγο τι κάνει το παιδί σου στο TikTok, τι φίλους έχει κτλ. Και θα καταλάβεις πώς λειτουργεί. Δηλαδή μπορεί και λίγο να αντιστραφεί ο ρόλος, να μας διδάξουν τα ίδια τα παιδιά ακριβώς πώς δουλεύουν τα μέσα. Και οι έφηβοι τρελαίνονται για αυτό το πράγμα, να δείχνουν ότι ξέρουν παραπάνω από τους γονείς τους, να έχουν την ευκαιρία να λάμψουν, να δείξουν, γιατί αυτό είναι μια μορφή ανεξαρτησίας, οπότε σίγουρα είναι κάτι που θέλουν να το κάνουν και παράλληλα μπορούμε έτσι και πολύ απλά να ρωτήσουμε, για δείξε μου, ποια είναι τα αγαπημένα σου βίντεο, ποιος είναι, ξέρω εγώ, ο αγαπημένος σου που ακολουθεί στα social media, τι ποστάρει, δείξε μου ξανά, ενδιαφέρον, συζήτηση, διάλογος, ξεκινάμε από τα απλά και μετά το πάμε βήμα για να πάμε και στις πιο βαθιές συζητήσεις. Λίζα, κάτι άλλο, κάτι τελευταίο, γιατί ξέρω ότι τελειώνουμε. Ο εθισμός
Ο εθισμός στο διαδίκτυο, το οποίο είναι όπως και ο εθισμός σε μια ουσία, δεν ξέρω. Εκεί πώς η προσέγγιση ποια είναι? Δηλαδή, λέει κάποιος γονέας, το παιδί μου νομίζω έχει εθιστεί στο διαδίκτυο, παίζει όλη την ώρα PlayStation κλπ. Είναι ένα συχνό ερώτημα. Εκεί πώς το προσεγγίζουμε αυτό το πράγμα? Λοιπόν, αυτό είναι μια πολυεπίπεδη προσέγγιση. Το πρώτο είναι ότι κάνουμε οπωσδήποτε αυτή τη συζήτηση με το παιδί, βάζουμε κανόνες και είναι ακριβώς όπως είναι με τον εθισμό. Ότι το να πούμε θα το ξεκινήσουμε από αύριο ή να το αφήσουμε στο παιδί μας. Το έχω ακούσει. Μου λένε, είπα στο παιδί μου να παίξει μόνο 2 ώρες και μετά να το κλείσει. Βάζω το δεξί μου χέρι στη φωτιά ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί το παιχνίδι είναι εθιστικό. Άρα το παιδί 8 ώρες αργότερα συνέχισε να παίζει. Δεν είναι αυτό εθισμός το να το κάνει μία φορά. Εθισμός είναι να το κάνει καθημερινά, πολλές ώρες. Δεν μπορεί να αποχωριστεί το παιχνίδι, το κινητό, τα social media, ό,τι είναι. Έχει συμπτώματα στέρησης. Δηλαδή το αποζητάει, δεν μπορεί να κάνει άλλα πράγματα, δεν θέλει να κάνει άλλα πράγματα, μπορεί να ξυπνάει στη μέση της νύχτας, να τσεκάρει μηνύματα, να παίξει λίγο και μετά να ξανακοιμηθεί. Αυτά είναι σημάδια του εθισμού, πέφτει η επίδοση του στα μαθήματα και το καθεξής. Βάζουμε λοιπόν από νωρίς όρους και όρια. Θα δεις τόση ώρα, μετά θέλω να κάνεις αυτό, εκείνο, το άλλο. Προτρέπουμε τα παιδιά, ειδικά στη πιο μικρή ηλικία, να κάνουν οπωσδήποτε κάποιο σπορ. Και στην εφηβεία επίσης είναι εξίσου σημαντικό με τις μικρές ηλικίες να κάνουν ένα σπορ. Και δεν θέλω να ακούσω από γονιό να μου πει ότι «μα έχει διαβάσματα». Είναι καλύτερα να διαβάσει 1 ώρα λιγότερο και να παίξει 1 ώρα περισσότερο, δεν ξέρω, ποδόσφαιρο ή μπάσκετ ή βόλεϊ ή να κάνει ενόργανη, ό,τι κάνει το κάθε παιδί και να διοχετεύσει εκεί την ενέργειά του μέσα στον αθλητισμό, την άσκηση, παρά να καθίσει 1 ώρα στα social media ή 1 ώρα να διαβάσει ακόμα. Αυτό είναι ένας φόβος των γονιών. Στην πραγματικότητα πρέπει τα παιδιά μέχρι και την 3η ηλικίου και στην υπόλοιπη ζωή τους εννοώ, μιλάω για παιδιά τώρα, οπωσδήποτε να έχουν άθληση, όχι πρωταθλητισμό, άσκηση και αθλητισμό. Γιατί αυτό είναι το καλύτερο αντίδοτο στον εθισμό του ίντερνετ και της καθιστικής ζωής, γιατί ξέρετε, αυτό που κάνει ουσιαστικά έτσι, όλο αυτό το κίνημα της καθιστικής ζωής μέσω των ηλεκτρονικών, τι είναι? Η καθιστική ζωή έχει γίνει τόσο κακή για το σώμα μας, όσο παλιά λέγαμε ότι είναι το τσιγάρο. Σκεφτείτε το αυτό. Ναι. Ο εθισμός έχει κάποια προτίμηση σε αγόρι ή κορίτσι? Κυρίως είναι τα αγόρια. Είναι θέμα εγκεφαλικής δομής, έτσι, του πώς λειτουργεί ο αγορίστικος εγκέφαλος. Τα κορίτσια βρίσκουν και άλλον τρόπο, επειδή τα κορίτσια είναι και πιο πολύ της συζήτησης και της κοινωνικοποίησης και κάνουν πράγματα μαζί. Τα κορίτσια είναι πολύ πιο πιθανόν ότι θα κάνουν πράγματα, θα πάνε για παράδειγμα να αγοράσουν ρούχα ή να πάρουν ένα καφέ στο χέρι και να περπατήσουν, ενώ τα αγόρια θα κολλήσουν σε ένα παιχνίδι και θα κοινωνικοποιηθούν μέσα από εκεί, με αποτέλεσμα να μην θέλουν καν να δούνε τους φίλους τους πρόσωπο με πρόσωπο, γιατί ικανοποιούνται μέσα από το screen, έτσι, μέσα από την οθόνη. Που δεν είναι κακή από μόνη της η οθόνη, αλλά η κακή χρήση της οθόνης, αυτό είναι το χειρότερο. Όπως είπε και η Ερμιόνη προηγουμένως, λέει με το μαχαίρι κόβεις το ψωμί, κόβεις και το χέρι όμως, έτσι. Είναι η χρήση που θα κάνεις το μέσο, όχι το μέσο καθ' αυτό, αν είναι καλό ή κακό. Λοιπόν, Λίζα, νομίζω ότι τελειώσαμε για σήμερα. Ακριβώς. Νομίζω ότι... κάποια άλλη ερώτηση? Δεν ξέρω, τι βλέπεις εσύ? Δεν είδα κάποια άλλη. Βλέπω όμως ότι πολλοί κόσμος συμφωνεί για την άθληση και το να προτρέπουμε τα παιδιά να έχουν φυσική παρουσία με τους φίλους και να παίζουν, και αυτό μπορούμε να τους κάνουμε στους εφήβους. Είναι πολύ εύκολο. Καλούμε τα παιδιά στο σπίτι να δουν μια ταινία, μια πίτσα, ένα σουβλάκι. Δεν ανάγκη να είναι μια πολύ έξοδη δραστηριότητα, αλλά που και που να τα γνωρίσουμε τα παιδιά, να έρθουν στο σπίτι, να υπάρχει μια αίσθηση σύνδεσης. Και στους εφήβους, όσο και να λένε «έλα ρε μάνα ξεκόλα», από την άλλη τους αρέσει πάρα πολύ η θετική προσοχή και το να ξέρουν ότι η μαμά και ο μπαμπάς είναι εκεί και ενδιαφέρονται. Είναι σπουδαίο δώρο αυτό που κάνουμε, η προσοχή και η αγάπη που τους δίνουμε. Ας μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία, Λίζα. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνε μου. Μας είπες πολύ ωραία, σημαντικά πράγματα. Και όπως είπαμε, πρέπει να προσεγγίσουμε τα παιδιά και από τη μεριά του social media, αλλά κυρίως και από τη μεριά του παιδοψυχολόγου. Έτσι ακριβώς.
το ίδιο πράγμα, πώς να πείσεις το παιδί να συζητήσει μαζί του, να κάνει κάποια πράγματα και να μην κάνει πιθανώς κάποια άλλα και να καταλάβει ότι η ζωή έχει κανόνες. Ακριβώς. Και πρέπει να τους ακολουθούμε για να έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής τελικά, γιατί αυτό είναι το βασικό, να έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής. Βλέπω ότι έρχονται πολλές ερωτήσεις, επιφυλάσσομαι να κάνουμε άλλο ένα live έτσι και να κάνουμε μια ακόμα ωραία συζήτηση, ελπίζω στο μέλλον. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Κωνσταντίνε, ευχαριστώ για την ωραία παρουσία και τις πληροφορίες και να έχετε ένα καλό βράδυ. Σας χαιρετώ. Γεια σας. Γεια σας.